ανοίξει το κέρασμα. Να προσφέρετε το κριτικό κέρασμα. Υπάρχει στην Κρήτη κάποια βλόγα. Έγραψε ο Καζαντζάκης για τη μάχη της Κρήτης. Ας θυμούμε ψυχή. Κάτι πιο πάνω από την ψυχή και από το θάνατο, που είναι δύσκολο να το ορίσεις. Υπάρχει αυτή η περηφάνεια, το πείσμα, η παλικαριά, η αψιμισιά, ο πολιτισμός και μαζί κάτι άλλο ανέκφραστο και αστάθμητο που σε κάνει να χαίρεσαι που γεννήθηκες σε αυτό το νησί. Μεγάλη ομάδα, έχει αφομοιωθεί με την κουλτούρα της Σαλαμίνας, όμως διατηρεί την ιδιαιτερότητά της, διατηρεί τον παλμό της, διατηρεί τα ήθη και τα έθιμα. Είδατε τον πρόεδρο που σας μίλησε προηγουμένως, τον ακούσατε μάλλον, η φωνή του ήταν βραχνιασμένη. Αυτή την περίοδο, τη βδομάδα που μας πέρασε τα 1000 μύρια για να γίνει αυτή η εκδήλωση επιτυχημένη. Πρόεδρε, συγχαρητήρια. Ήταν μια ανεπανάληπτη, μια πραγματικά ανταποκρίθηκε στην ιδιαιτερότητα της σημερινής γιορτής που έγινε, της ανάμπτυσης. Το κάνουμε γιορτή γιατί εμείς τιμούμε και γιορτάζουμε αυτούς που αγωνίστηκαν για την ελευθερία του τόπου μας. Και όπου νεκρός για ελευθερία είναι ήρωας Έλληνας. Άσχετα αν ήταν στην Κρήτη, στην Πελοπόννησο, στη Θράκη, στη Μακεδονία, στα Δωδεκάνησα, στην Ήπειρο, στα Επτάνησα, παντού. Ξέρουμε και τιμούμε τους νεκρούς μας. Συγχαρητήρια πρόεδρε, συγχαρητήρια στο διοικητικό για την προσπάθεια τη μεγάλη. Συγχαρητήρια σε όλους εσάς που θα εδώ σήμερα και παρακολουθήσατε αυτή την εκδήλωση. Του χρόνου πιστεύω θα ανταποκριθούμε με καλύτερες συνθήκες σε μια καινούργια εκδήλωση. Κύριε Δήμαρχε, και εμείς ευχαριστούμε και ελπίζουμε του χρόνου να είμαστε στο δικό μας χώρο. Γρήγορα θα σου φέρω την πρόταση και ελπίζω εσείς και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο να ανταποκριθείτε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι κάνατε. Θέλω να ευχαριστήσω και τη Φιλαρμονική και τον αρχιμουσικό του Δήμου, γιατί και όλο το προσωπικό του Δήμου που εργάστηκε για να έχουμε σήμερα αυτό το αποτέλεσμα. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για την ανοχή που δείξατε σε μένα. Σας ευχαριστώ για άλλη μια φορά και σας εύχομαι Γερμανοί
μη